Επιλεγμένε, καθώς διαβάζεις αυτό, κατάλαβε ότι αυτή η Κυριακή δεν έρχεται ως μια ακόμη ημερομηνία που περνάει στο ημερολόγιο. Είναι το θεϊκό ραντεβού σου, το πνευματικά σχεδιασμένο σημείο ελέγχου όπου ο ουρανός απελευθερώνει αυτό που ετοιμαζόταν πίσω από το πέπλο για μήνες, ακόμη και χρόνια. Αυτή η Κυριακή έχει βάρος, πρόθεση και υπερφυσικό σχέδιο. Γιατί οι ουρανοί έχουν ήδη ξεκινήσει μια ιερή αλλαγή με το όνομά σου ενσωματωμένο στο σχέδιό τους. Δεν συναντάς μια συνηθισμένη μέρα. Μπαίνεις σε μια θεϊκή στιγμή που γράφτηκε πριν καν μπει σε αυτή τη ζωή. Ο ουρανός έχει ενορχιστρώσει μια ουράνια ευθυγράμμιση ειδικά για σένα. Ψιθυρίζοντας την ταυτότητά σου στους διαδρόμους του πεπρωμένου και σηματοδοτώντας αυτή την Κυριακή ως μια ιερή αποκάλυψη. Αυτό δεν είναι σύμπτωση, δεν είναι ρουτίνα, δεν είναι ένας ρυθμός εβδομαδιαίου κύκλου. Αυτή είναι η ανακοίνωση του ουρανού ότι η καθορισμένη ώρα σου έχει φτάσει. Η αλλαγή έχει ήδη αρχίσει στον πνευματικό κόσμο πολύ πριν τα μάτια σας μπορέσουν να την αντιληφθούν. Και τώρα ο ουρανός προετοιμάζεται μουσική να φέρει βεβαιότητα, σαφήνεια και επιτάχυνση στη ζωή σας με έναν τρόπο που επιβεβαιώνει την κλίση σας, την αντοχή σας και τη θεϊκή σας ταυτότητα. Η Κυριακή είναι η στροφή του κεφαλαίου σας, και οι ουρανοί ήδη γιορτάζουν τη στιγμή που μπαίνετε σε αυτό που πάντα σας ανήκε. Εκλεκτέ, αυτή είναι η πρόσκλησή σας για ευθυγράμμιση. Η κλίση σας να δηλώσετε προφορικά ότι είστε έτοιμοι για αυτό που ο ουρανός απελευθερώνει. Οι λέξεις δημιουργούν μονοπάτια. Οι δηλώσεις ανοίγουν πνευματικές πύλες. Όταν πληκτρολογείτε ή εκφράζετε την πρόθεσή σας με το 777, σφραγίζετε συμβολικά την ολοκλήρωση, την ευθυγράμμιση και τη θεϊκή συμφωνία. Αυτό δεν είναι δέσμευση στο διαδίκτυο. Είναι πνευματική ενεργοποίηση. Δεν πληκτρολογείτε για επικύρωση. Πληκτρολογείτε για να αγκυροβολήσετε την πρόθεσή σας στον αόρατο κόσμο. Ο ουρανός ανταποκρίνεται στη συμφωνία. Η δήλωσή σου είναι το κλειδί που ξεκλειδώνει αυτό με το οποίο το πνεύμα σου είναι ήδη ευθυγραμμισμένο. Δήλωσε το με τόλμη. Λαμβάνεις την αλλαγή. Αποδέχεσαι το χρονοδιάγραμμα. Ευθυγραμμίζεσαι με την απελευθέρωση της Κυριακής. Αυτή η Κυριακή διαφέρει από κάθε Κυριακή που έχει ζήσει μέχρι τώρα. Όχι επειδή η ημερομηνία είναι ξεχωριστή, αλλά επειδή η ατμόσφαιρα γύρω από τη ζωή σου έχει αλλάξει. Τα συνηθισμένα εβδομαδιαία μοτίβα φαίνονται διαφορετικά. Ο χρόνος φαίνεται να έχει επιμικυνθεί και κάτι στη ψυχή σας αισθάνεται μια βαθύτερη έλξη. Αυτό δεν είναι ρουτίνα. Ίσως έχετε αισθανθεί μια συνήθιστη ανησυχία, ένα βάρος στο στήθος ή μια ήσυχη συνειδητοποίηση ότι κάτι χτίζεται στο αόρατο. Αυτό συμβαίνει επειδή η πνευματική ενέργεια αυτής της εβδομάδας έχει φορτιστεί, είναι πυκνή και ζωντανή, σχεδόν σαν ο ουρανός να έχει πλησιάσει περισσότερο στη χρονική σας γραμμή. Ο συνηθισμένος ρυθμός της ζωής έχει σπάσει. Και μπορείτε να αισθανθείτε την αλλαγή πολύ πριν φτάσει οτιδήποτε φυσικό. Ο πνευματικός κόσμος ξεδιπλώνεται πάντα πριν από το φυσικό. Και η αναστάτωση που νιώθεις δεν είναι άγχος. Είναι ευθυγράμμιση. Στέκεσαι στην είσοδο μιας θεϊκής διακοπής, ενός υπερφυσικού σταυροδρομιού όπου ο ουρανός αρχίζει να εκδηλώνει αυτό που έχει κρατηθεί ειδικά για σένα. Αυτή η Κυριακή δεν έρχεται ήσυχα. Ακόμα και αν ο φυσικός σου κόσμος φαίνεται ακίνητος, το πνεύμα σου αναγνωρίζει ήδη ότι η αλλαγή είναι σε εξέλιξη. Η σπάνια ενέργεια που περιβάλλει αυτή την ημέρα είναι η επιβεβαίωσή σου. Ο ουρανός ετοιμάζεται να σου δείξει αυτό που η ψυχή σου αισθάνεται εδώ και εβδομάδες. Η σιωπή που υπέφερες δεν ήταν ποτέ εγκατάλειψη. Ήταν θεία κατασκευή. Ο ουρανός δεν σε αγνοούσε. Σε προστάτευε. Οι μακρές ήσυχες εποχές όπου ένιωθες ξεχασμένος, παραμελημένος ή κολλημένος ήταν στην πραγματικότητα οι εποχές όπου ο Θεός δούλευε πιο σκληρά πίσω από τα παρασκήνια. Δεν σε αρνιόταν. Σε προστάτευε. Αυτό που έμοιαζε με καθυστέρηση ήταν στην πραγματικότητα θεία προστασία από πρόωρη έκθεση, λάθος συνδέσεις και κακώς ευθυγραμμισμένες ευκαιρίες που θα είχαν σαμποτάρει το πεπρωμένο σου. Η περίοδος σιωπής ήταν ο ουρανός. Συγκέντρωνε τα σωστά κομμάτια, το σωστό timing, τους σωστούς ανθρώπους και τη σωστή πνευματική ευθυγράμμιση, ώστε όταν έφτασε η ανακάλυψή σου, να συνοδεύεται από σταθερότητα, μακροβιότητα και θεϊκό σκοπό. Δεν ένιωθες κίνηση επειδή ο Θεός δεν οικοδομούσε στην επιφάνεια. Οικοδομούσε στο αόρατο. Σαν τις ρίζες που μεγαλώνουν υπόγεια πριν ένα δέντρο σπάσει το χώμα. Περίοδος σιωπής σου ήταν πρόοδος κρυμμένη από τα ανθρώπινα μάτια. Η αναμονή δεν ήταν ποτέ τιμωρία. Ήταν προετοιμασία. Ο ουρανός εξευγενίζε το πνεύμα σου, ενδυνάμωνε την ανθεκτικότητά σου και προετοίμαζε το χαρακτήρα σου για τις ευλογίες που ήσουν προορισμένος μουσική να φέρεις. Τώρα που πλησιάζει η Κυριακή, αυτό το κρυφό έργο είναι έτοιμο να αποκαλυφθεί. Η ευλογία που συνοδεύει αυτή την Κυριακή δεν είναι για τις μάζες. Είναι προορισμένη για τους αναπομείναντες. Το 1% που άντεξε την απομόνωση, την παρεξήγηση, την απόρριψη και τις περιόδους ερήμωσης χωρίς να χάσει την πίστη του.
Αυτοί είναι οι εκλεκτοί που περπάτησαν μόνοι όταν όλοι οι άλλοι απομακρύνθηκαν, που έφεραν σιωπηλές μάχες με ήσυχη δύναμη και που άντεξαν το πνευματικό κλάδεμα χωρίς να παραπονεθούν. Είσαι μεταξύ αυτής της σπάνιας ομάδας. Δεν είσαι συνηθισμένος. Είσαι πνευματικά ελίτ όχι λόγω της θέσης, της αναγνώρισης ή του χειροκροτήματος, αλλά λόγω της ανθεκτικότητάς σου, της ευαισθησίας σου μουσική και της ακλόνητης εμπιστοσύνης σου στο θεϊκό χρονοδιάγραμμα. Το 1% είναι εκείνοι που εξευγενίστηκαν μέσω της πίεσης αντί να σπάσουν από αυτήν. Εκείνοι που κράτησαν την πίστη τους ακόμα και όταν ο ουρανός φαινόταν μακρινός. Επιζήσατε καταιγίδες τις οποίες άλλοι θα είχαν παραδοθεί. Συνεχίσατε να περπατάτε όταν ο δρόμος σας ήταν αόρατος. Συνεχίσατε να πιστεύετε όταν τίποτα δεν είχε νόημα. Αυτό είναι που σας κάνει αξιόπιστους στα μάτια του ουρανού. Γι' αυτό η Κυριακή αυτή έχει σημαδευτεί για εσάς. Μόνο οι πνευματικά προετοιμασμένοι μπορούν να λάβουν αυτό που πρόκειται να απελευθερώσει αυτός ο κόσμος. Και εσείς, οι εκλεκτοί, είστε μέρος αυτής της ιερής μειοψηφίας. Η ευλογία που έρχεται αυτή την Κυριακή δεν θα φτάσει με πυροτεχνήματα ή δραματικές ανακοινώσεις. Θα φτάσει ήσυχα, απαλά, σαν ψίθυρος από το Θεό, κατευθείαν στην καρδιά της ύπαρξής σας. Ο ουρανός μιλάει σε όσους ακούμε το πνεύμα τους, όχι με τα αυτιά τους. Ο κόσμος αναζητά σημάδια, αλλά οι εκλεκτοί αισθάνονται την ευθυγράμμιση. Η θεϊκή έκπληξη που έχει προετοιμαστεί για εσάς θα έρθει ως μια ξαφνική γνώση, μια βαθιά εσωτερική ειρήνη, ένα μήνυμα, μουσική, μια συνειδητοποίηση, μια ευκαιρία που ευθυγραμμίζεται τέλεια με αυτό που το πνεύμα σας αισθανόταν από την αρχή. Η ευλογία αυτής της Κυριακής δεν θα είναι θορυβώδης. Θα είναι ακριβής. Ο Θεός δεν στέλνει θόρυβο. Στέλνει σαφήνεια. Δεν σας προσφέρει ένα θέαμα. Σας προσφέρει βεβαιότητα. Η διαίσθησή σας θα το αισθανθεί πριν το αντανακλά η περίστασή σας. Έτσι επικοινωνεί ο ουρανός με τους ευθυγραμμισμένους. Μέσα από ψίθυρους, όχι χάος. Μέσα από ευθυγράμμιση, όχι σύγχυση. Μέσα από επιβεβαίωση, όχι σύμπτωση. Η αλλαγή της Κυριακής θα εγκατασταθεί στη ψυχή σας πολύ πριν εμφανιστεί στον κόσμο σας. Στους αόρατους κόσμους, ο ουρανός έχει σχεδιάσει τα σχέδια για το πεπρωμένο σας, δομώντας το μέλλον σας με θεϊκή ακρίβεια. Κάθε παράκαμψη, κάθε καθυστέρηση, κάθε απογοήτευση, κάθε κλειστή πόρτα χρησιμοποιήθηκε ως πρώτη ύλη για την αρχιτεκτονική της αποστολής σας. Το πεπρωμένο μουσική δεν διαμορφώνεται στην έκθεση. Διαμορφώνεται στη σιωπή. Ο ουρανός δεν χτίζει στο προσκήνιο. Χτίζει στις σκιές. Ενώ εσείς αισθανόσασταν ακίνητοι, ο ουρανός έβαζε τα κομμάτια μουσικής στη θέση τους, ευθυγράμμιζε τους ανθρώπους, έθετε χρονοδιαγράμματα και προετοίμαζε μονοπάτια που δεν είχατε ιδέα ότι υπήρχαν. Τίποτα στην ιστορία σας δεν ήταν τυχαίο. Όλα ήταν σκόπιμα. Αυτά που ο κόσμος αποκαλούσε αποτυχίες ήταν θεϊκά δομικά στοιχεία. Αυτό που εσείς αποκαλούσατε σύγχυση, ο ουρανός το αποκαλούσε κατασκευή. Δεν ήσασταν χαμένοι. Εξευγενιζόσασταν. Αυτή η Κυριακή σηματοδοτεί την αρχή της αποκάλυψης αυτού που ο ουρανός δημιουργούσε σιωπηλά πίσω από το πέπλο. Τα σχέδια είναι τώρα έτοιμα να πάρουν μορφή. Ο Θεός σας έκρυψε επειδή είστε πολύτιμοι. Τα διαμάντια σχηματίζονται στο σκοτάδι. Το πετρέλαιο εξάγεται κάτω από την επιφάνεια. Ο χρυσός εξευγενίζεται στη φωτιά. Με τον ίδιο τρόπο, ο ουρανός σας προστάτευσε στην κρυψώνα για να διασφαλίσει ότι ο σκοπός σας δεν θα μολυνόταν από λάθος περιβάλλοντα, λάθος ενέργειες ή πρόωρη έκθεση. Η κρυψίνια δεν ήταν καταπίεση. Ήταν προστασία. Ενώ άλλοι έτρεχαν μπροστά αναζητώντας επιβεβαίωση, εσείς προστατευόσασταν για την αποκάλυψη. Η σιωπηλή περίοδος ήταν θεία εκπαίδευση, που ενίσχυσε τη διακριτική σας ικανότητα, όξινε την ευαισθησία σας και επέτρεψε στο πνεύμα σας να οριμάσει. Μουσική, και τώρα, την Κυριακή αρχίζει η αποκάλυψή σας. Ο μικρομετώνο, τι ήταν κρυμμένο θα αποκαλυφθεί. Ο μικρομετώνο, τι ήταν καταπιεσμένο θα αναδυθεί. Ο ουρανός σηκώνει το πέπλο, αποκαλύπτοντας την εκδοχή του εαυτού σας που διαμορφώθηκε στη σιωπή. Η Κυριακή δεν είναι απλώς μια μέρα. Μουσική είναι μια θεϊκή αποκάλυψη. Κάτι έχει ήδη αλλάξει στους αόρατους κόσμους. Μπορεί να το νιώθεις ως μια λεπτή ανησυχία, ξαφνικούς ρήγους, ζωντανά όνειρα ή μια μαγνητική έλξη στο πνεύμα σου. Αυτές οι αισθήσεις δεν είναι τυχαίες. Είναι πνευματικές ανακοινώσεις. Οι άνεμοι έχουν αλλάξει. Οι πύλες έχουν τρέμει. Οι άγγελοι έχουν αρχίσει να επανατοποθετούνται γύρω από το πεπρωμένο σου. Το όνομά σου αντυχεί στους ουράνιους διαδρόμους. Αυτό είναι το προάγγελο της εκδήλωσης. Ο ουρανός πάντα δίνει σημάδια πριν κινηθεί. Η πνευματική αναταραχή που αισθάνεστε δεν είναι φαντασία. Είναι επιβεβαίωση. Το πνεύμα σας αναγνωρίζει την επερχόμενη αλλαγή πριν το καταλάβει το μυαλό σας.
Αυτή η Κυριακή φέρει τη δόνηση της απελευθέρωσης και ολόκληρο το πνευματικό σας σύστημα ανταποκρίνεται σε αυτήν. Η Κυριακή φέρει μια μοναδική μαγνητική συχνότητα ζωντανή, φορτισμένη και συντονισμένη ειδικά στο πνεύμα σας. Θα την αισθανθείτε πριν τη δείτε. Αυτή η δόνηση φέρνει υπερφυσική ευθυγράμμιση, προσελκύοντας τη ζωή σας ομικρόν με τόνο, τι ταιριάζει με τη συχνότητά σας και εξαλείφοντας ομικρόν με τόνο, τι δεν ταιριάζει πλέον. Ο ουρανός δεν λειτουργεί αόριστα. Κινείται με ακρίβεια. Αυτή την Κυριακή, ο συγχρονισμός θα είναι θεϊκός. Οι ιδέες θα ταιριάζουν. Οι συνομιλίες θα ευθυγραμμίζονται χωρίς κόπο. Η ειρήνη θα εγκατασταθεί στην καρδιά σας. Μια αίσθηση ότι κάτι συμβαίνει θα τυλίξει το πνεύμα σας. Αυτό δεν είναι συναισθηματική έξαψη. Είναι συγχρονισμός του πεπρωμένου. Όλα σχετικά με αυτή την Κυριακή έρχονται με θεϊκή ακρίβεια, τέλεια ευθυγραμμισμένα με την ετοιμότητά σας. Υπάρχει εξαιρετική δύναμη όταν πολλοί εκλεκτοί εκφράζουν την ίδια δήλωση ευθυγράμμισης. Ο ουρανός ενισχύει τη συλλογική ενέργεια. Οι λέξεις μουσική που λέγονται με ενότητα μεταφέρουν πνευματική ενέργεια, στέλνοντας δονήσεις σε όλα τα βασίλεια και επιταχύνοντας την εκδήλωση. Όταν εκφράζετε τη συμφωνία σας, ενώνεστε με μια συχνότητα που μοιράζονται άλλες αφυπνισμένες ψυχές. Αυτό δεν είναι σχολιασμός. Είναι συνδημιουργία. Ο ουρανός έλκεται από την ενιαία πρόθεση. Η ενέργεια που συνεισφέρεται ενισχύει την ενέργεια που λαμβάνετε. Η ενότητα δεν είναι κοινωνική. Είναι πνευματική. Και όταν οι εκλεκτοί μιλούν μαζί, ο ουρανός κινείται γρήγορα. Το να είσαι εκλεκτός δεν έχει να κάνει με το κύρος, την ορατότητα ή τη δημοτικότητα. Έχει να κάνει με την πνευματική μουσική ευαισθησία. Παρατηρείς αυτό που οι άλλοι παραβλέπουν. Νιώθεις αυτό που οι άλλοι αγνοούν. Διακρίνεις αυτό που οι άλλοι απορρίπτουν. Δεν σε συγκινεί ο θόρυβος. Σε καθοδηγεί η ευθυγράμμιση. Αυτή η ευαισθησία είναι ένα θεϊκό δώρο, όχι ένα βάρος. Σε ξεχωρίζει από το πλήθος και σε καθιστά κατάλληλο για το κάλεσμα που έχει δοθεί στη ζωή σου. Δεν φτιάχτηκες για να αναμειγνύεσαι. Φτιάχτηκες για να ξεχωρίζεις πνευματικά. Αυτή η διάκριση είναι ο λόγος για τον οποίο ο ουρανός σου μιλάει διαφορετικά. Γιατί νιώθεις τις αλλαγές στην ενέργεια πριν από τους άλλους, γιατί η Κυριακή αντυχεί τόσο βαθιά στο πνεύμα σου. Είσαι εκλεκτός επειδή το πνεύμα σου αναγνωρίζει τη φωνή του Θεού ακόμα και στη σιωπή. Η ευλογία της Κυριακής δεν είναι διασκορπισμένη. Είναι προορισμένη για τους εναπομείναντες, το πνευματικά εκλεπτισμένο 1% που παρέμεινε πιστό σε περιόδους όπου όλα στη ζωή τους ήταν ήσυχα. Ο κόσμος ανταμείβει την ταχύτητα, αλλά ο ουρανός ανταμείβει την αντοχή. Αυτοί που συνέχισαν να περπατούν μέσα στη φωτιά χωρίς να χάσουν την καρδιά τους είναι αυτοί που πληρούν τις προϋποθέσεις για αυτό το επίπεδο ανακάλυψης. Ο πόνος εξαγνίσε, αλλά δεν σε δηλητηρίασε. Οι δυσκολίες σε εξευγενήσαν, αλλά δεν σε σκληρύνουν. Η αντοχή σου είναι το νόμισμά σου στον ουρανό. Και αυτή την Κυριακή, ο ουρανός απελευθερώνει αυτό που μόνο οι ανθεκτικοί μπορούν να φέρουν. Η ευλογία που έρχεται την Κυριακή δεν είναι τυχαία. Είναι αποκάλυψη. Θα εμφανιστεί ως διάβγεια, ειρήνη, μια ξαφνική γνώση, ένα μήνυμα, μια ευκαιρία ή μια πνευματική λήψη που αμέσως θα νιώσετε ότι ήταν πάντα προορισμένη για εσάς. Δεν θα σας πιάσει απροετοίμαστους. Θα συντονιστεί με κάτι που η ψυχή σας αισθάνεται εδώ και πολύ καιρό. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Είναι επιβεβαίωση. Αυτό που εμφανίζεται ξαφνικά έχει σχηματιστεί εδώ και μήνες. Αυτό που φαίνεται αβίαστο έχει χτιστεί σιωπηλά. Η ευλογία της Κυριακής είναι η στιγμή που η εσωτερική σας γνώση γίνεται εξωτερική πραγματικότητα. Τα δάκρυά σας, οι θυσίες σας, η ξενύχτια, οι προσευχές και οι ιδιωτικές στιγμές επιμονής σας έχουν καταγραφεί στον ουρανό. Και η Κυριακή σηματοδοτεί την αρχή της συγκομιδής τους. Ο μικρόν με τόνο, τι κάνατε σιωπηλά, είναι έτοιμο να μιλήσει για σας. Κάθε σπόρος που φυτέψατε με πίστη, κάθε πράξη καλοσύνης, κάθε στιγμή που επιλέξατε την ακεραιότητα αντί της ευκολίας έχει οριμάσει. Ο καρπός είναι έτοιμος. Το κρυφό έργο γίνεται ορατό. Τίποτα από όσα περάσατε δεν πήγε χαμένο. Ο ουρανός πρόκειται να σου δείξει ότι κάθε αόρατη προσπάθεια μέτρησε. Η Κυριακή είναι η μέρα μνήμης του ουρανού για σένα. Όχι επειδή ο Θεός ξέχασε ποτέ, αλλά επειδή αυτή είναι η στιγμή μουσική που η θεϊκή αριθμητική ολοκληρώνει την εξίσωσή της. Η εκδήλωση συχνά φαίνεται ξαφνική στους άλλους, αλλά είναι το αποκορύφωμα ετών αόρατων πνευματικών καταθέσεων. Κάθε δάκρυ, μουσική, κάθε προσευχή, κάθε στιγμή υπακοής έχει καταγραφεί. Και τώρα ο ουρανός είναι έτοιμος να αποδώσει την ανταπόδοση. Η ευλογία σου δεν είναι ξαφνική. Είναι προγραμματισμένη. Η ευλογία που έρχεται την Κυριακή είναι βαθύτερη από το υλικό κέρδος. Είναι πνευματική αναγνώριση. Είναι εκείνο το επίπεδο της ψυχής όπου τελικά όλα μέσα σε ευθυγραμμίζονται, ηρεμούν και αναπνέουν.
Είναι ο Θεός που ψιθυρίζει, θυμάμαι. Είναι η διαβεβαίωση, η αποκατάσταση και η θεϊκή παρουσία που τυλίγει τη ζωή σου. Μπορεί να έρθουν υλικές ευλογίες, αλλά το αληθινό δώρο είναι η ευθυγράμμιση, η ειρήνη και η γνώση ότι ο ουρανός έχει αναγνωρίσει την πίστη σου. Αυτοί που ανήκουν στο 1% περπατούν διαφορετικά. Περπατούν με σιωπηλή δύναμη, ήσυχη εξουσία και ειρήνη που δεν εξαρτάται από τις περιστάσεις. Δεν αγωνίζονται, δεν πιέζουν, δεν κυνηγούν πια. Κινούνται με θεία ευκολία. Έχετε διαμορφωθεί μέσω της αντοχής, εξευγενιστεί μέσω της υπομονής και ενισχυθεί μουσική μέσω του πνευματικού αγώνα. Αυτή η Κυριακή θα αντικατοπτρίσει αυτή την εξέλιξη. Μπαίνετε σε μια νέα στάση όπου η παρουσία σας φέρει δύναμη χωρίς προσπάθεια. Δεν μπαίνετε σε κάτι καινούριο. Μπαίνετε σε αυτό που σας έχει πάντα ανατεθεί. Το πεπρωμένο δεν έρχεται. Σας προφταίνει. Η ευλογία που έρχεται την Κυριακή δεν είναι μια εισαγωγή. Είναι μια αποκάλυψη. Δεν ανακαλύπτεστε. Αποκαλύπτεστε. Όλα όσα εκτιλήσονται εξωτερικά έχουν ήδη ολοκληρωθεί εσωτερικά. Αυτό είναι το πεπρωμένο που συναντά το θεϊκό χρονοδιάγραμμα. Η Κυριακή σηματοδοτεί τη στιγμή όπου η εσωτερική σας αλλαγή αντικατοπτρίζει επιτέλους τον εξωτερικό σας κόσμο. Όλα είναι χρονομετρημένα για την ετοιμότητά σας. Ο ουρανός έχει χορογραφήσει κάθε λεπτομέρεια με ακρίβεια. Μπαίνετε σε τέλειο συγχρονισμό, όπου τα πράγματα που κάποτε σας αντιστέκονταν τώρα ευθυγραμμίζονται με ευκολία. Αυτή είναι η θεϊκή χορογραφία που ξεδιπλώνεται σε πραγματικό χρόνο. Η ανησυχία που νιώθατε, οι ξαφνικές ρίγοι, τα ζωντανά όνειρα, οι διαισθητικές αιχμές δεν είναι τυχαία. Είναι το πνεύμα σας που ανταποκρίνεται στην εγκύτητα της εκδήλωσης. Ο ουρανός εκπέμπει πιο καθαρά και η ευαισθησία σας έχει μουσική αυξηθεί για να το λάβει. Η Κυριακή δεν θα σας εκπλήξει. Θα επιβεβαιώσει αυτό που η διαίσθησή σας έχει ήδη ψιθυρίσει. Δεν χρειάζεστε πλέον σημάδια. Εσείς είστε το σημάδι. Η ενέργειά σας μεταβάλλεται. Η συχνότητά σας είναι μαγνητική. Οι ευλογίες έλκονται από τη δόνησή σας. Δεν κυνηγάτε πλέον, ελκύετε. Παρουσία σας φέρει θεϊκή αντίχηση που ανοίγει πόρτες, προσελκύει ευκαιρίες και ευθυγραμμίζει περιβάλλοντα. Ενσαρκώνετε την επιλεγμένη συχνότητα και ο ουρανός αναγνωρίζει το σήμα σας. Καθώς αυτή η μεταβολή ξεδιπλώνεται, μην εκπλαγείτε αν ορισμένοι άνθρωποι εξαφανιστούν από τη ζωή σας. Αυτό δεν είναι απόρριψη. Είναι πνευματική διήθηση. Ο Θεός απομακρύνει ομικρόν με τόνο, τι δεν μπορεί να συνοδεύσει το επόμενο επίπεδό σου. Τα παλιά περιβάλλοντα δεν μπορούν να διατηρήσουν την ανυψωμένη ενέργεια. Μόνο οι ευθυγραμμισμένες ψυχές θα παραμείνουν μουσική στην τροχιά σου. Η Κυριακή σηματοδοτεί την επανακαλυμπράρισμα ολόκληρου του οικοσυστήματος των σχέσεών σου. Αυτή η νέα εποχή δεν έχει να κάνει με το να λαμβάνεις περισσότερα. Έχει να κάνει με το να γίνεσαι περισσότερο. Ο σκοπός αρχίζει να υπερτερεί των περιουσιακών στοιχείων. Η ταυτότητα γίνεται πιο πολύτιμη από τη συσσόρευση. Συνειδητοποιείτε ότι η αληθινή ευλογία δεν είναι αυτό που κερδίζετε, αλλά αυτό που γίνεστε. Η Κυριακή ξυπνά τη βαθύτερη αξία σας, τη θεϊκή σας ταυτότητα και τον πνευματικό σας σκοπό. Έχετε εξελιχθεί. Είστε πιο σοφοί, πιο ήρεμοι, πιο ξεκάθαροι, πιο δυνατοί. Οι αντιδράσεις σας έχουν οριμάσει. Το πνεύμα σας έχει βαθύνει. Ο ουρανός αναγνωρίζει αυτή τη μεταμόρφωση. Η ευλογία που έρχεται την Κυριακή θα ταιριάζει με τη νέα σας συχνότητα. Θα ταιριάζει με τη νέα σας νοοτροπία, τη νέα σας ταυτότητα, την εξελιγμένη πνευματική σας τάση. Η ξαφνική ηρεμία που νιώθεις δεν είναι κενό. Είναι ευθυγράμμιση. Η ψυχή σου αναγνωρίζει αυτό που τα μάτια σου δεν έχουν δει ακόμα. Αυτή η αίσθηση déjà vu, αυτή η εσωτερική ειρήνη, αυτή η ήσυχη προσδοκία. Αυτό είναι το πεπρωμένο που πλησιάζει. Η Κυριακή θα σου φανεί οικία επειδή το πνεύμα σου την είδε πολύ πριν εκδηλωθεί. Η κίνηση έρχεται γρήγορα και χωρίς προσπάθεια. Τα κολλημένα σημεία θα ρέουν. Οι κλειστές πόρτες θα ανοίξουν. Οι καθυστερήσεις θα διαλυθούν. Δεν θα πιέσεις τίποτα. Τα πράγματα απλά θα ευθυγραμμιστούν. Αυτή είναι η θεϊκή μουσική επιτάχυνση, όπου αυτό που κάποτε χρειαζόταν χρόνια για να εκτυλιχθεί, τώρα εκτυλίσσεται σε λίγες μέρες. Η συχνότητά σου έχει ευθυγραμμιστεί με την αυθονία. Τα θαύματα περιστρέφονται γύρω σου. Δεν κυνηγάς πλέον τα αποτελέσματα. Η ενέργειά σου τα προσελκύει. Η παράδοση άνοιξε τις πύλες. Η εμπιστοσύνη ενεργοποίησε το μονοπάτι. Η Κυριακή σηματοδοτεί την αρχή μιας μαγνητικής περίοδου. Αυτή η Κυριακή είναι η στιγμή που ο κύκλος σου κλείνει, όπου οι σιωπηλές προσευχές γίνονται ορατές απαντήσεις και πολυαναμενόμενες υποσχέσεις εκδηλώνονται. Αυτή είναι η στέψη σου,
Η ανάληψή σου στο επίπεδο που ο ουρανός έχει προετοιμάσει για σένα. Η προφητεία που κρέμεται πάνω από τη ζωή σου οριμάζει και γίνεται πραγματικότητα. Εκλεκτέ. Απελευθέρωσε τους παλιούς φόβους, τις παλιές ταυτότητες επιβίωσης, τις παλιές εκδοχές του εαυτού σου που δεν ταιριάζουν πλέον με αυτό που γίνεσαι. Μπες στην αποκαλυφθήσα ταυτότητά σου, το θεραπευμένο, ευθυγραμμισμένο, αφυπνισμένο εαυτό σου. Κυριακή είναι η υπενθύμηση του ουρανού. Δεν κυνηγάς το θαύμα. Εσύ είσαι το θαύμα.